Καλή σας ημέρα. Είμαι ο ταξιάρχος Πέτρος Τζεφέρης της Ελληνικής Αστυνομίας και υπηρετός διευθυντής στο ενιαίο συντονιστικό κέντρο διαχείρισης κρίσεων. Θα ήθελα να σας διαβάσω το χαιρετισμό του αρχηγού της Ελληνικής Αστυνομίας, αντιστρατήγου κ. Κωνσταντίνου Τσουβάλα, ο οποίος δυστυχώς λόγω αυξημένων υπηρεσιακών αναγκών και υποχρεώσεων δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί. Κάτι το οποίο θα το ήθελε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, ζούμε σε μια δύσκολη και πολύπλοκη εποχή, σε μια εποχή παρατεταμένης αναταραχής και αστάθειας. Η διεθνής τάξη και το διεθνές δίκαιο αμφισβητούνται. Οι ισορροπίες ισχύως μεταξύ των παραδοσιακών μεγάλων δυνάμεων αλλά και των νέων πρωταγωνιστών τελούν σε μια οικονομική και πολιτική αστάθεια σε πολλές περιοχές του πλανήτη και συνεχώς διευρύνονται. Οι ενδοκρατικές συγκρούσεις και διενέξεις αποτελούν καθημερινή είδηση στα μεγάλα ειδησιογραφικά πρακτορεία. Ο θρησκευτικά υποκινούμενος εξτρεμισμός βρίσκεται σε διαρκή έξαρση. Ο ανταγωνισμός και η ενέργεια και γενικά τους φυσικούς πόρους συνεχώς αυξάνεται. Σε αυτό το περιβάλλον της οικονομικής δυσπραγίας και της πολιτικής αστάθειας, της καταπάτησης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των εθνικών και θρησκευτικών διαφορών, των μεταβαλλόμενων συσχετισμών δυνάμεων, της δραματικής χαλάρωσης των συνεκτικών δεσμών της κοινωνίας, η διεύρυνση του φάσματος των απειλών υπό τις οποίες διαμορφώνεται το εθνικό αλλά και το ευρύτερο ευρωπαϊκό και διεθνές περιβάλλον ασφαλείας προκύπτει κατά τρόπο σχεδόν νομοτελειακό. Έτσι, οι επιπτώσεις της προσφυγικής μεταναστευτικής κρίσης που οδήγησε στα γνωστά τρομοκρατικά χτυπήματα σε όλους μας, με τελευταίο εκείνο του Manchester Arena, η συνεχιζόμενη δράση του ISIS και πολλών Ισλαμιστικών οργανώσεων, η ποιοτική και ποσοτική διερεύνηση του οργανωμένου εγκλήματος, η παρατεταμένη βία στη Συρία και στο Ιράκ, η εσωτερική αναταραχή σε πολλές χώρες της νοτιοανατολικής Μεσογείου εκδηλώνονται ως μοιραίες συνέπειες της παγκοσμιοποιημένης οικονομικής πολιτικής κατάστασης που έχει διαμορφωθεί και μεταβάλλουν κατά τρόπο δυναμικό και πολλές φορές απρόβλεπτο το περιβάλλον ασφάλειας τόσο σε εθνικό όσο και στο ευρύτερο ευρωπαϊκό και διεθνές περιβάλλον. Ένα πολυσχηδές, πολύπλοκο, ανασφαλές και συνεχώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον όπου η αποτελεσματική ανταπόκριση των εθνικών κρατών αλλά και της διεθνούς ικανότητος απέναντι στη σύγχρονη εγκληματογόνο δράση και τους κινδύνους που πλήττουν ή απειλούν να πλήξουν τα κράτη και τις κοινωνίες συνιστά πλέον βασική προτεραιότητα και κυρίαρχη απέτηση. Βεβαίως, αυτό ούτε απλό ούτε εύκολο είναι. Οι μηχανισμοί ανταπόκρισης των κρατών και μάλιστα προηγμένων κρατών βρίσκονται ορισμένες φορές απροετοίμαστοι και σε κάποιες περιπτώσεις σε φανερή αδυναμία να προλάβουν έγκαιρα την απειλή ή να αντιμετωπίσουν άμεσα και αποτελεσματικά τις συνέπειες μιας ακραίας τρομοκρατικής ενέργειας. Γνωρίζουμε όλοι, όσοι τουλάχιστον έχουν έστω και ελάχιστη συνάφεια με το χώρο της ασφάλειας, πως τα δεδομένα έχουν πλέον μεταβληθεί δραματικά. Σε αυτό το παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον της άμεσης επικοινωνίας, της προηγμένης τεχνολογίας, της ελεύθερης μετακίνησης, της εύκολης χρηματοδότησης και της ευρείας διασύνδεσης και αλληλεξάρτησης, οι τρομοκρατικές και εξτρεμιστικές δράσεις γίνονται όλο και πιο δύσκολο να προβλεφθούν και να αντιμετωπιστούν έγκαιρα. Ο βίαιος εξτρεμισμός λαμβάνει κρίσιμες διαστάσεις, αποδεικνύοντας τη δυνατότητα των τρομοκρατών να στρατολογούν ανθρώπους και εξ αποστάσεως. Το έγκλημα στον κυβερνοχώρο διευρύνεται και επηρεάζει όλους σχεδόν τους τομείς στην κοινωνική, οικονομική και πολιτική μας ζωή. Το οργανωμένο έγκλημα, εκμεταλλευόμενο τη σύγχρονη τεχνολογία και τις γενικότερες συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί, διευρύνει τη δράση και τη δυναμική του. Οι παραδοσιακές τεχνικές, μέσα και μέθοδοι αντιμετώπισης του προβλήματος, είναι πλέον προφανές πως αδυνατούν να ανταποκριθούν στο επιθυμητό βαθμό στη νέα πραγματικότητα. Πρέπει λοιπόν να αποδεχτούμε και να παραδεχτούμε ως γεγονός πως τα όποια παραδοσιακά μοντέλα εσωτερικής ασφάλειας έχουν φτάσει στα όρια τους.
Πρέπει να αντιληφθούμε πως αυτή την εποχή των ασύμμετρων απειλών, των απρόβλεπτων κινδύνων, της εντυνόμενης διεθνούς αστάθειας, του διαδικτυακού εγκλήματος και των μοναχικών λύκων της παγκοσμιοποιημένης τρομοκρατικής δράσης, θα πρέπει να αναθεωρήσουμε την οπτική με την οποία προσεγγίζουμε το ζήτημα της ασφάλειας. Να εντάξουμε στη λογική και στις προτεραιότητες μας, εκτός από την αναβάθμιση της εκπαίδευσης, του τεχνολογικού εξοπλισμού και της επιχειρησιακής δράσης των αρχών επιβολής του νόμου, την εξασφάλιση ευρύτερων συνεργασιών σε εθνικό, ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο, την αναζήτηση και αξιοποίηση της εμπειρίας άλλων χωρών και της γνώσης ακαδημαϊκής και ερευνητικής κοινότητος και γενικά την ένταξη της καινοτομίας και της έρευνας στη στρατηγική και το σχεδιασμό μας. Είναι γεγονός πως η νέα ευρωπαϊκή ατζέντα για την ασφάλεια περιλαμβάνει στρατηγικές κατευθύνσεις για την έρευνα και την ασφάλεια, παρέχοντας και σχετική οικονομική υποστήριξη μέσω ευρωπαϊκών χρηματοδοτικών εργαλείων και προγραμμάτων. Είναι σαφές πως και στο εσωτερικό εθνικό επίπεδο η ελληνική αστυνομία, παρά τη δύσκολη δημοσιονομική συγκυρία και το σημαντικό πρόσθετο έργο που της έχει υπομειστεί στα πλαίσια της συμμετοχής της στη διαχείριση του μείζωνος προσφυγικού μεταναστευτικού ζητήματος, έχοντας αποδικοποιήσει τις ραγδαίες μεταβολές στο ευρύτερο περιβάλλον ασφάλειας, προσαρμόζει ανάλογα τη δομή, τη λειτουργία και τη στρατηγική και επιχειρησιακή της κατεύθυνση, ώστε να συνεχίσει να ανταποκρίνεται με επάρκεια και αποτελεσματικότητα στην εθνική και κοινωνική της αποστολή. Αυτή η προσπάθεια της ελληνικής αστυνομίας, υπό τη στρατηγική πολιτική κατεύθυνση του τομέα προστασίας του πολίτη, του Υπουργείου Εσωτερικών, εκδηλώνεται με πνεύμα και υπό όρους εξωστρέφειας και συνεργατικής διάθεσης. Προτάσσοντας το εθνικό και δημόσιο συμφέρον και γνωρίζοντας το ρόλο και τη θέση της πατρίδας μας στον ευρωπαϊκό σχηματισμό και το παγκόσμιο γεωστρατηγικό περιβάλλον, η ελληνική αστυνομία ως ο κατεξοχήν κρατικός φορέας εξασφάλισης της εσωτερικής ασφάλειας και βασικό μέλος του ευρύτερου ευρωπαϊκού αστυνομικού συστήματος, επιδιώκει να εκπληρώνει την αποστολή της αξιοποιώντας εντός του ισχύοντος συνταγματικού και νομοθετικού πανταπλαισίου οποιαδήποτε δυνατότητα, μέσο και συνεργασία είναι πρόσφορη για το σκοπό αυτό. Αυτόν ακριβώς το σκοπό εξυπηρετεί αρμονική και εξαιρετική αποδοτική συνεργασία και έχει αναπτυχθεί και διαρκώς εξελίσσεται με το Κέντρο Μελετών Ασφαλείας, αξιοποιώντας τη γνώση, την εμπειρία και την ικανότητα του κέντρου στην καινοτομία και την ασφάλεια. Αυτό το σκοπό εξυπηρετούν οι συνεργασίες με άλλους αστυνομικούς οργανισμούς και αρχές επιβολής του νόμου, τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Αυτό το σκοπό αναδεικνύει και η παρουσία μας σήμερα εδώ, στο 5ο Συνέδριο Security Project 2017. Σε ένα συνέδριο που οι εκπρόσωποι των φορέων επιβολής του νόμου και των ιδιωτικών εταιριών που δραστηριοποιούνται σε θέματα ασφαλείας έχουν τη δυνατότητα να ανταλλάξουν απόψεις, να αναδείξουν θέματα και προτεραιότητες ασφαλείας, να παρουσιάσουν τις εξελίξεις στην έρευνα και στις νέες τεχνολογίες ασφάλειας και να διατυπώσουν θέσεις και προτάσεις. Είμαι βέβαιος πως τα συμπεράσματα του συνεδρίου θα είναι αντιπροσωπευτικά του σοβαρού και έντονου προβληματισμού που αναπτύσσεται αναφορικά με το ζήτημα της ασφάλειας και θα αποτελέσουν εξαιρετικά ένα χρήσιμο εργαλείο τόσο για τους συμμετέχοντες επαγγελματίες όσο και για την ελληνική αστυνομία και τους άλλους φορείς που εκπροσωπούνται στο συνέδριο. Σας ευχαριστώ θερμά και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Κωνσταντίνος Τσουβάλλας, Αρχηγός Ελληνικής Αστυνομίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επειδή είδα και τον τίτλο του συνεδρίου «Εξωστρέφεια και επαγγελματισμός», είναι δύο έννοιες που πραγματικά, αν αναλυθούν όπως πρέπει, ένας επαγγελματίας στον χώρο της ασφάλειας πραγματικά θα κάνει πολύ καλή δουλειά και θα έρθουμε πολύ κοντά στον πολίτη όπως πρέπει να του παρέχουμε την ασφάλεια που διεκδικεί, που πρέπει και του ανήκει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.